Δεν χρειάζεται να τελειώσεις ένα βιβλίο σε μία μέρα. Αφιέρωσε μόνο 10 λεπτά για διάβασμα, είτε πρόκειται για άρθρο, βιβλίο ή επιστημονική μελέτη. Αυτή η μικρή συνήθεια μπορεί να εμπλουτίσει τις γνώσεις σου και να ακονίσει το μυαλό σου. Η συνεχής έκθεση σε νέες ιδέες και πληροφορίες ενισχύει την κριτική σου σκέψη και σε κάνει πιο ευέλικτο στη λήψη αποφάσεων. Η εκμάθηση μιας νέας λέξης καθημερινά, είτε ελληνικής είτε ξένης, βελτιώνει τη μνήμη και ενισχύει το λεξιλόγιό σου. Αυτή η συνήθεια σε κάνει καλύτερο στην επικοινωνία και σου δίνει τη δυνατότητα να εκφράζεσαι με μεγαλύτερη ακρίβεια. Η γλώσσα είναι το κλειδί για την κατανόηση του κόσμου γύρω μας. Το γράψιμο με το χέρι ενεργοποιεί περισσότερες περιοχές του εγκεφάλου σε σχέση με την πληκτρολόγηση. Κράτα σημειώσεις για ιδέες, σχέδια ή πράγματα που έμαθες. Αυτή η πρακτική ενισχύει τη συγκέντρωση και τη μνήμη σου, ενώ σου επιτρέπει να επεξεργάζεσαι καλύτερα τις πληροφορίες. Σκάκι, σουντόκου, πάζλ και γρίφη είναι ιδανικά για να ενισχύσεις τη λογική σκέψη και τη μνήμη σου. Αφιέρωσε λίγα λεπτά την ημέρα για να γυμνάσεις το μυαλό σου. Αυτά τα παιχνίδια βελτιώνουν την ικανότητά σου να λύνεις προβλήματα και να σκέφτεσαι στρατηγικά. Όταν βλέπεις κάτι καινούριο, ρώτα τον εαυτό σου γιατί συμβαίνει αυτό ή πώς λειτουργεί αυτό. Η περιέργεια είναι η βάση της γνώσης και σε οδηγεί σε βαθύτερη κατανόηση του κόσμου. Αυτή η συνήθεια σε ενθαρρύνει να αναζητάς συνεχώς απαντήσεις και να μαθαίνεις νέα πράγματα. Δεν χρειάζεσαι πολύ χρόνο για να γίνεις πιο έξυπνος. Μικρές αλλαγές στις συνήθειές σου μπορούν να κάνουν τεράστια διαφορά. Δοκίμασε αυτές τις τεχνικές και παρατήρησε την αλλαγή